Γεια, είμαι ο Ηλίας και σήμερα παίζουμε Easy Hobby στο Roblox. Γεια παιδιά, είμαι ο Ηλίας και σήμερα παίζουμε Easy Hobby στο Roblox. Θα του παίξουμε μόνο για 3-4 λεπτά και μετά το βίντεο θα κλείσει γιατί δεν θέλω να παίξω άλλο. Οπότε ας αρχίσουμε. Θα πάμε σε λίγα stages. Και μετά αύριο θα συνεχίσουμε από αυτά τα stages. Θα περάσουμε εκείνη τη ράμπα και το βίντεο θα κλείσει. Δηλαδή δεν θα είναι μεγάλο βιντεάκι, θα είναι μικρό βιντεάκι. Ένα πολύ όχι πολύ μικρό. Θα περάσουμε λίγα stages. Θα βλέπω εγώ πόσο έχουμε κάνει γιατί μέχρι να φτάσουμε και ένα λεπτό είναι, αναγκαστικά θα γίνει short. Οπότε θα περάσουμε λίγα stages και μετά το βίντεο θα κλείσει. Υπάρχουν πολλά αντικείμενα. Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου hobbies, γιατί είναι ένα από τα πιο εύκολα hobbies στο Roblox. Όπως και το νέο hobby που μάλλον θα παίξουμε σε λίγες μέρες. Δηλαδή αύριο μεθαύριο θα παίξουμε το Easy Hobby. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. Το βίντεο θα είναι 3,5 λεπτά. Και ναι, θα κοιτάω κάθε φορά που θα περνάω ένα stage την ώρα για να ξέρω πότε θα το κλείσω. Ούψ, συγγνώμη, άμα το είδατε εσείς αυτό, συγγνώμη. Λοιπόν, περνάμε αυτό εδώ το stage και θα δούμε πόση ώρα έχουμε πριν το βίντεο τελειώσει. Αυτά εδώ είναι τα πιο εύκολα stages που έχω περάσει ποτέ στη ζωή μου. Και τώρα έχουμε ακόμη λίγη ώρα. 2 λεπτά, πρέπει να το κάνουμε τουλάχιστον 3 λεπτά. Ακόμη 1 λεπτό θα παίξουμε λοιπόν αυτό το παιχνίδι. Ή ξέρετε τι, θα περάσουμε αυτό το stage και το βίντεο θα κλείσει. Κοριτσάκι, τσέκαρε. Από εδώ. Περάσουμε και αυτό και θα το κλείσουμε. Αλλά παιδιά, περιμένετε, να σας το πω από τώρα. Λοιπόν guys, αυτό ήταν το μικρό βιντεάκι για σήμερα. Αν θέλετε και άλλα μικρά βιντεάκια, πατήστε like, subscribe και τα λέμε στα επόμενα μικρά βιντεάκια. Γεια!